Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Ο Βασίλης ο τεχνικός εδώ και σήμερα θα δούμε ένα PC Build Guide για 1200 ευρώ, σύμφωνα έτσι λίγο με τα σχόλια που είδα στο προηγούμενο βίντεο. Δεν καθυστερώ άλλο, πάμε κατευθείαν στην οθόνη μου και να δούμε τα πράγματα που έχουμε για αυτή την εβδομάδα. Μαζί μας για να γίνει όλο αυτό το εγχείρημα και το βίντεο έχουμε το kavadza.gr που τι μας προσφέρει? Ανθημερών παράδοση σε 250 περιοχές της Αττικής, εφόσον τα πράγματα είναι άμεσα διαθέσιμα. Πιστοποιήσεις, διεθνείς πιστοποιήσεις για την ακρίβεια, που όσο να πεις αυτό δίνει μια αξιοπιστία στο κατάστημα. Και τέλος 99,9% ικανοποιημένοι πελάτες σύμφωνα με τις δικές σας αξιολογήσεις. Είναι μερικά από τα πράγματα που δίνουν μια σιγουριά στο κατάστημα και για να τσεκάρουμε ότι είναι αξιόπιστο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τον κλασικό PC Builder, το κόκκινο κουμπάκι που έχει εδώ πάνω, και το πρώτο που βλέπουμε, διαλέγεις τα πράγματα και μπορείς να έχεις και δωρεάν συναρμολόγηση. Κατεβαίνουμε λίγο και ξεκινάμε με το κουτί που στην ουσία θα στεγάσει το όλο σύστημα. Είπαμε budget 1200 ευρώ και πιστεύω ένα ωραίο κουτί για την κατασκευή μας σήμερα, για τα πράγματά μας, για να στεγάσει λοιπόν τα πράγματά μας, είναι το Cooler Master Box Pro 5 RGB. Έχουμε το καγκουριλίκι, έχουμε 3 ανεμιστήρες μπροστά RGB, έχουμε και έναν ανεμιστήρα για έξοδο, αρκετό χώρο μέσα για να στεγάσει όλα τα υποεξαρτήματα, για σκληρούς, για μεγάλη μητρική κάρτα γραφικών, τα πάντα έχει χώρους κατάλληλους και shroud για το τροφοδοτικό να κρύψουμε το καλωδιωμάνι από κάτω. 95-27 πιστεύω είναι μια χαρά τιμή. Πάμε πίσω και το πρώτο εξάρτημα που θα χρειαστούμε είναι μια μητρική. Θέλω μια από την MSI να κατέβω και είναι αυτή εδώ, η MAG X570. Η συγκεκριμένη μητρική είναι πάρα πολύ καλή, στα 194 ευρώ, 193 κάτι. Έχει πέρα από όλες τις απαραίτητες υποδοχές για να κάνουμε τη δουλειά μας, δηλαδή 2 USB 2, Wi-Fi 6, Bluetooth, κάμποσες USB 3, Type-C, 2,5 GB Ethernet, πολυκάναλο ήχο. Πιστεύω δεν χρειάζεται κάποια άλλη υποδοχή, συν ότι έχουμε PCI Express 4, παίρνει 3 NVMe πάνω και στα 200 ευρώ που στοιχίζει η συγκεκριμένη μητρική δεν πρόκειται να βρείτε καλύτερα VRM σε κάποια άλλη, οπότε μπορούμε να κάνουμε και κάποια αναβάθμιση σε έναν 5900X π.χ. στο μέλλον. Αυτή θα είναι η μητρική μας που μπορούμε να κάνουμε και όποια αναβάθμιση θελήσουμε. Πάμε πιο κάτω και πάμε στους επεξεργαστές. Θα επιλέξω τον Ryzen 5 3600, αυτόν να τον δούμε λίγο καλύτερα. 6 πυρήνες, 12 threads, μέγιστη συχνότητα στα 4,2. Ξεκλείδωτος μπορούμε να ασχοληθούμε με overclock, αν και δεν θα το κάνουμε γιατί θα μείνουμε με την stock ψύκτρα που έχει μέσα στην συσκευασία. Υπερικανοποιητικός αυτός ο επεξεργαστής, τόσο για παιχνίδια όσο και για δουλειές render και επεξεργασία έτσι βίντεο. Συν ότι, όπως είπα προηγουμένως, με τη συγκεκριμένη μητρική μπορούμε να σηκώσουμε άνετα και έναν 3900X ή 3950X, ή στο μέλλον να πάμε και σε έναν 5900 για παράδειγμα. Πάμε πιο κάτω. Κάρτα γραφικών, μιλάμε για ένα gaming σύστημα. Θα συνεχίσω με AMD και θα πάμε σε Gigabyte. Αυτούν εδώ, Radeon RX 5700 XT, να τη δούμε και λίγο καλύτερα. 8 GB VRAM, πολλές υποδοχές πίσω για να συνδέσουμε κάμποσες οθόνες, ό,τι θέλουμε εμείς. RGB καγκουριλίκι, γιατί φυσικά χρειαζόμαστε και λίγο περισσότερο RGB μέσα στο σύστημά μας. Και 2.8 πίνα τροφοδοσία, 600W τροφοδοτικό ζητάει συγκεκριμένη, 3 ανεμιστήρες, αρκετά ικανοποιητική κάρτα για τα χρήματα που ζητάει. Ας κατέβουμε και να πάμε στις μνήμες. Και τώρα εδώ πέρα πρέπει να καταφέρω να τις βρω. Τα κατάφερα αυτές, 16 GB από την Corsair στα 3600 MHz. Πάμε ένα σκαλί πιο πάνω. Έχουν και RGB, είδα ότι από την μητρική υποστηρίζονται κανονικά αυτές οι RAM, CAS 18.
Είναι πολύ ικανοποιητικές RAM για τα 87 και 17. Έχουμε και την υψηλότερη συχνότητα που τους αρέσει γενικά στους Ryzen επεξεργαστές να υπάρχει. Οπότε έχουμε και τον καγκουριλίκι και την απόδοση. Τροφοδοτικό τώρα. Κάπως πρέπει να τροφοδοτηθούν και όλα τα πράγματα που έχει μέσα το σύστημά μας. Ξεκινάω το ψάξιμο και θα πάμε λίγο πιο κάτω σε αυτό εδώ που φυσικά το έχω και ανοιχτό, το Corsair TX M Series 650W semi-modular. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουμε ναι μεν κάποια καλώδια μόνιμα πάνω, το 24 και για τον επεξεργαστή, ίσως και για την κάρτα γραφικών μπορεί να έχει. Τα υπόλοιπα καλώδια όμως βάζουμε εμείς ακριβώς ποια θέλουμε, οπότε αυτό θα βοηθήσει και στο καλύτερο cable management. 80 plus gold, 650W είναι υπεραρκετά για αυτό το σύστημα. Είδαμε η κάρτα γραφικών ζητάει προτινόμενο 600W, οπότε μπορούμε να πάμε και σε κάτι πιο έτσι δυνατό, είναι ότι έχουμε και λίγο το περιθώριο. Και αυτό που θα χρειαστεί είναι ένας χώρος αποθήκευσης. Θα πάω σε SSD για την ακρίβεια. Σε αυτόν τον έβγαλε κατευθείαν πολύ ωραία, τον Α2000, 1TB NVMe SSD, είναι αρκετά γρήγορος, 2200 ανάγνωση, 1900 MB εγγραφή. Θα μπορούσα να πήγαινα σε έναν πιο οικονομικό NVMe 250 και έναν HDD στο 1TB, αλλά λίγο πολύ στην ίδια τιμή πάμε, δεν αλλάζει πάρα πολύ, οπότε αποφάσισα να δώσω το κάτι παραπάνω και να πάμε σε έναν αρκετά γρήγορο SSD που να έχουμε ναι μεν και το λειτουργικό και τα αρχεία μας μέσα, να έχουμε και την ταχύτητα και την χωρητικότητα λοιπόν. Δεν θα χρειαστούμε κάτι άλλο, οπότε κατεβαίνω κάτω. Συνολική αξία 1.209 ευρώ και 13 λεπτά. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα μόνο είναι αν θέλουμε δωρεάν συναρμολόγηση ή όχι. Θα βάλω εγώ ότι θέλω δωρεάν συναρμολόγηση. Προσθήκη στο καλάθι για να μου τα βάλει όλα τα αντικείμενα μέσα, όλα τα κομμάτια που επιλέξαμε, και βλέπουμε πλέον στο καλάθι μας και μπορούμε να ολοκληρώσουμε την αγορά. Για εσάς τώρα που δεν ενδιαφέρεστε τόσο για παιχνίδια, αλλά θέλετε να κάνετε για παράδειγμα render ή επεξεργασία βίντεο και θέλετε έναν πιο δυνατό επεξεργαστή, στα ίδια χρήματα θα σας πρότεινα να πηγαίνετε στο Ryzen 7 2700X, 8 πυρήνες 16 threads, είναι πιο δυνατός εννοείται ο συγκεκριμένος επεξεργαστής και έχει και ψύχτρα μέσα στο κουτί, αλλά αντί για μια 5700 XT για να καταφέρουμε να μείνουμε στα 1200 ευρώ budget, θα πήγαινα σε μια 5600 XT, για παράδειγμα εδώ της Asus, ή σε μια 2060 από την πράσινη εταιρεία. Διαλέγετε όποια θέλετε εσείς και την προσθέτετε με έναν έτσι 8πύρινο με 16 threads πιο δυνατό επεξεργαστή. Αυτή λοιπόν ήταν η λίστα με τα πράγματα για να φτιάξετε ένα δυνατό είτε gaming είτε workstation PC στα 1200 ευρώ. Τώρα σίγουρα κάποιος θα μου γράψει κάτω στα σχόλια, ρε Βασίλη, περιμένουμε καινούριες επεξεργαστές, περιμένουμε καινούριες κάρτες γραφικών, γιατί προτείνεις υπολογιστή και τα σχετικά. Κοιτάξτε, αν θέλει κάποιος υπολογιστή σήμερα με αυτό το budget, ορίστε μια πολύ καλή επιλογή που μπορεί να φέρει και κάποια αναβάθμιση στο μέλλον, γι' αυτό κιόλας επέλεξα αυτή την μητρική. Αν όμως μπορείτε να περιμένετε, καλό είναι, γιατί στη γωνία είναι καινούργιοι επεξεργαστές και καινούργιες κάρτες γραφικών. Ξαναλέω, αυτό είναι για κάποιον που θέλει υπολογιστή σήμερα. Όλα τα link από τα κομμάτια για να μην ψάχνετε θα τα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Κάτω στην περιγραφή ακόμα θα βρείτε Facebook και Instagram δικά μου. Ακολουθήστε με εκεί πέρα γιατί ανεβάζω έξτρα υλικό. Κουμπί συμμετοχής που πατώντας το στηρίζετε πάρα πολύ την όλη προσπάθεια που γίνεται σε αυτό το κανάλι και έχετε κάποια πλέον εκτήματα. Μπορείτε να το τσεκάρετε και κάθε Τετάρτη 8 η ώρα έχουμε live στο YouTube και σήμερα θα το κάνουμε λίγο πιο αργά. Συνήθως θα έχουμε 10 η ώρα τα live, σήμερα θα το πάμε 12 η ώρα το βράδυ, να το κάνουμε έτσι λίγο πιο late night, σας περιμένω όλους μέσα. Τα λέμε απόψε λοιπόν στο live. Γεια σας!